Εγώ θέλω να μου εξηγήσεις αυτό. Αυτό είναι επειδή εγώ ήρθα στα παιδιά και τους λέω ούτε εγώ δεν μπορώ να ψηφίσω κάποιον άλλον τόσο νωρίς. Δεν μπορώ, δεν το έχω μέσα μου. Δεν το έχω, σας αγαπάω όλους. Δεν μπορώ να το κάνω. Συμφωνείτε εσείς? Ναι, δύσκολα, θα είναι δύσκολα. Και τους λέω, παιδιά, ξέρεις τι, ας ψηφίσουμε όλοι εμένα σήμερα. Επειδή πιστεύω ότι θα βγει για το καλό. Κάπως θα γίνει. Για να βγουν και από τη δύσκολη θέση. Καταλαβαίνω. Ακριβώς. Ωραία. Και να μην χαλάσουμε αυτό το πράγμα που έχουμε. Ωραία. Τόσο ωραίο. Ποιος μπορεί, και κοίτα, να σου πω κάτι. Σήμερα, όταν όλοι παίζαμε και κάναμε και χαμογελούσαμε, δεν μου άρεσε τόσο πολύ αυτό το πράγμα. Αλλά μέσα στην ημέρα, γιατί εγώ θέλω να κερδίζω. Άμα δεν κερδίζω, δεν μπορώ να παίζω παιχνίδια. Right? Όσο πήγαινε η μέρα και έβλεπα τα χαμόγελα, έβλεπα τις αγκαλιές, τις συζητήσεις, τα βίντεο, τα έτσι και τα αλλιώς, κατάλαβα ότι wow, ξέρεις τι, αυτό θα κάνουμε και δεν μπορώ να αφήσω κάποιον άλλον να ψηφιστεί. Γιατί αύριο ερχόμαστε για μια μεγάλη νίκη, θα πάρουμε τη νίκη, θα ψηφίσει η μπλε ομάδα και εμείς οι δύο, εγώ και η Σταυρούλα, θα